Καλησπέρα. Απόψε έχουμε ένα εξαιρετικό πάνελ, το οποίο θα μας καλύψει το θέμα για το Deep Tech Momentum στην Ελλάδα, το κομμάτι το οποίο δεν έχει να κάνει με χρηματοδοτήσεις. Πριν όμως προχωρήσουμε για να δούμε ποια είναι τα μέλη αυτού του πάνελ, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποια πληροφορία η οποία βασίζεται σε κάποια παρουσίαση. Λοιπόν, το οποίο έχει να κάνει με το για ποιο λόγο να μας ενδιαφέρει να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα. Δηλαδή, ο τίτλος μας είναι Greece Entrepreneurial Deep Tech Momentum, αλλά στην πραγματικότητα θέλουμε να επικεντρώσουμε στο how to improve, πώς θα βελτιώσουμε δηλαδή την υπάρχουσα κατάσταση στο Deep Tech στην Ελλάδα. Οπότε, αμέσως έρχεται το ερώτημα γιατί να θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Πρώτον, αξίζει τον κόπο και δεύτερον, υπάρχει περιθώριο για βελτίωση. Ας ξεκινήσουμε από ένα διαφορετικό σημείο να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι πραγματικά το να προχωρήσει το Deep Tech στην Ελλάδα σε σχέση με αυτό το οποίο είναι σήμερα. Ας πούμε λοιπόν δύο λόγια για την τεχνητή νοημοσύνη, η οποία είναι πάρα πολύ γνωστή ως δραστηριότητα και η εκρηκτική κατάσταση στην οποία βρίσκεται στις μέρες μας. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε τον τίτλο Humanity's Last Exam. Πώς προέκυψε αυτό το πράγμα? Είναι μία από τις πολλές μετρικές οι οποίες αφορούν το πόσο καλά τα πάει η τεχνητή νοημοσύνη έναντι της ανθρώπινης νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή στηρίζεται με τεράστια χρηματικά ποσά επένδυσης, με τεράστια ποσά ενέργειας που καταναλώνεται, ούτως ώστε όλη η γνώση που έχει σωρεύσει ο άνθρωπος από τότε που θα τολμούσα να πω θυμά τον εαυτό του, μέχρι σήμερα, πώς αυτή η γνώση και πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτή η γνώση από τις μηχανές, οι οποίες μαθαίνουν με πάρα πολύ μεγαλύτερη ταχύτητα βέβαια από εμάς. Το 30% της ανθρώπινης νοημοσύνης σήμερα έχει ξεπεραστεί από τις μηχανές και εκτιμάται ότι μέχρι το 2030 θα έχουμε ξεπεράσει το 100% της ανθρώπινης νοημοσύνης. Πόσο χαρούμενος είναι ο Διεθνής Οργανισμός Εργασίας? Δεν είναι και πάρα πολύ χαρούμενος, διότι αυτό το οποίο βλέπει είναι ότι το 15% των υπαρχόντων θέσεων σήμερα εργασίας απειλούνται είτε άμεσα είτε έμεσα από αυτή την εξέλιξη μόνο και μόνο από το Generative AI. Ας ξεχάσουμε τα drones, ας ξεχάσουμε ένα σωρό άλλα πράγματα, robotics κτλ. Αυτό σημαίνει ότι θα υπάρξει μια τεράστια πίεση στην κοινωνία σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Έχουμε λοιπόν ένα πρόβλημα, το οποίο πρόβλημα είναι πρόβλημα κοινωνικής συνοχής. Δεν είναι τεχνολογικό το πρόβλημα, είναι κοινωνικό το πρόβλημα. Τι κάνουν οι χώρες οι οποίες εντοπίζουν αυτό το πρόβλημα για να προστατέψουν και να προτιμάσουν τις κοινωνίες τους? Οι σημαντικότερες και πιο πλούσιες και πιο νουνεχείς χώρες, όπως είναι προφανώς η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είναι η Κίνα, οι Ηνωμένες Πολιτείες κτλ., κάνουν τεράστιες επενδύσεις σε Deep Tech. Διότι μαζί με την εκπαίδευση είναι αυτός ο πυλώνας ο οποίος θα βοηθήσει την κοινωνία να ανταποκριθεί σε αυτό το οποίο μένεται να αντιμετωπίσει και ήδη αντιμετωπίζει σε κάποιο βαθμό. Τι είναι Deep Tech? Deep Tech είναι μία τεχνολογική λύση η οποία εφαρμόζεται για πρώτη φορά. Μα για να φτιάξω εγώ μια λύση και μάλλον για να εφαρμόσω για πρώτη φορά μια τεχνολογική λύση, θα πρέπει να την έχω βρει κιόλας. Γιατί άμα την εφηρεί ο γείτονας, θα την εφαρμόσει ο γείτονας. Κατά συνέπεια, πάμε κάπου αλλού σε ένα διαφορετικό τρόπο σκέψης. Ποιος είναι ο τρόπος σκέψης? Δημιουργώ τεχνολογία για να μπορέσω να ξεπεράσω το πρόβλημα. Δεν αρκεί πια να χρησιμοποιώ τεχνολογία, το οποίο είναι το σύνηθε ζητούμενο στην Ελλάδα εδώ και πολλές δεκαετίες. Και δυστυχώς και στην Ευρώπη σε μεγάλο βαθμό το ίδιο ισχύει, όχι τόσο στην Ελλάδα, αλλά ισχύει στην Ευρώπη περισσότερο από ότι σίγουρα στην Κίνα και βεβαίως και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ευρώπη όμως το έχει πάρει το μήνυμα, δουλεύει πάρα πολύ έντονα, επενδύει τεράστια ποσά αυτή τη στιγμή σε Deep Tech και για να δώσουμε και κάποια παραδείγματα ή μάλλον για να πούμε πιο συγκεκριμένα, το Semiconductor και Quantum είναι ένα από τα βασικά αντικείμενα τα οποία συνιστούν το Deep Tech, δραστηριότητα σε Deep Tech. Πάει καλά η Ευρώπη που δημιουργεί όλες αυτές τις
δραστηριότητες και τις εταιρείες. Δεν πάει καλά η Ευρώπη σε αυτό το πράγμα. Ένα από τα κριτήρια για το αν πάει καλά ή όχι είναι τι κάνουν όχι τα startups, τα οποία όντως υπάρχουν πολλά στην Ευρώπη, αλλά τι κάνουν τα scale-ups. Τα scale-ups, λοιπόν, βλέπουμε ότι το 63% βρίσκονται στις ΗΠΑ, παράδειγμα, εταιρείες οι οποίες έχουν φτάσει να γίνουν unicorn. Γιατί γίνεται αυτό? Για πολλούς και διάφορους λόγους. Δεν θα μας απασχολήσει αυτό. Αυτό είναι ένας πονοκέφαλος ευρωπαϊκός. Είμαστε στην Ευρώπη, εμάς μας απασχολεί όμως ένας άλλος πονοκέφαλος. Πριν πάμε στον ελληνικό πονοκέφαλο, να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι έχει γίνει με τους ημιαγωγούς. Ημιαγωγούς η Ευρώπη έχει πάει πάρα πολύ άσχημα. Τελευταίες 3 δεκαετίες, από εκεί που ήταν στην πρώτη θέση, έχει βρεθεί στην τελευταία. Και βεβαίως η Κίνα από την τελευταία θέση έχει βρεθεί στην πρώτη. Στο Deep Tech, λοιπόν, υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα, το οποίο ήταν αυτό που ανέφερα προηγουμένως, ειδικά στους ημιαγωγούς, διπλό πρόβλημα. Πόσο σημαντική είναι η ημιαγωγή? Πάρα πολύ σημαντική. Στο δεξί γράφημα βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαρκής αύξηση του περιεχομένου ημιαγωγών σε οποιαδήποτε συσκευή αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί στην εφήλιο. Ξεκίνησε δηλαδή πριν από 25 χρόνια να είναι στο 18%, τώρα είναι διπλάσιο ποσοστό και συνεχίζει και ανεβαίνει. Στην Ελλάδα το πρόβλημά μας είναι διαφορετικό. Βλέπουμε αριστερά ποια είναι η αποτύπωση των οικοσυστημάτων Deep Tech στην Ευρώπη. Και αυτό το οικοσύστημα αυξάνεται πάρα πολύ έντονα με πολύ οργανωμένο τρόπο, θα λέγαμε. Ένα από τα εργαλεία τα οποία έχει χρησιμοποιήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση γι' αυτό είναι το λεγόμενο EIC Acceleration Fund, το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε εμείς και σαν ένα κριτήριο για το πόσο καλά πάμε εμείς εδώ στην Ελλάδα. Εάν λοιπόν κοιτάξουμε το οικοσύστημα, το Deep Tech, όχι το Tech, πάμε καλά. Σε σχέση με πριν από 10 χρόνια, το οικοσύστημα σήμερα στην Ελλάδα πάει εξαιρετικά καλά. Λοιπόν, Deep Tech όμως είμαστε μια πάρα πολύ αχνή κουκκίδα η οποία σχεδόν ούτε φαίνεται. Πάμε και στο metric το οποίο μας λέει γιατί να πηγαίνουμε τόσο προβληματικά. Το metric αυτό είναι η καλύτερη χρονιά απόδοσης του EIC στην Ευρώπη. Το οποίο, επαναλαμβάνω, είναι το εργαλείο το οποίο έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να προωθήσει το Deep Tech στην Ευρώπη. Λοιπόν, είχαμε 2 εταιρείες. Οι 2 αυτές εταιρείες κατανέμονται, εάν θέλουμε να δούμε σε σχέση με το τι χρήματα είχαν πάρει, τέρμα αριστερά. Και οι 2. Στο 3%. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ έχουμε ένα πρόβλημα. Εάν πάμε σε κάποιον VC και πούμε γιατί δεν επενδύει σε Deep Tech στην Ελλάδα, μα δεν υπάρχουν εταιρείες Deep Tech στην Ελλάδα. Μάλιστα. Αν υπήρχαν όμως εταιρείες Deep Tech στην Ελλάδα και χρηματοδοτούνταν, τότε αυτές θα είχαν 33 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα να βρουν το δρόμο τους στο οικοσύστημα το ευρωπαϊκό. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα φαύλο κύκλο, τον οποίο κάπως πρέπει να σπάσουμε. Και πρέπει να τον σπάσουμε για χάρη της κοινωνίας μας. Διαφορετικά θα υποστούμε κάποιες πολύ κακές συνέπειες, πολύ περισσότερο κακές από ό,τι θα ήταν πριν από 50 χρόνια αν μέναμε πίσω τεχνολογικά. Γιατί? Διότι δεν είναι μόνο ότι αναπτύσσω κάποιες θέσεις εργασίας παραπάνω, δημιουργώ μία παραπάνω ασπίδα για την κοινωνική μου συνοχή. Και εδώ λοιπόν τελικά φτάνουμε στο πάνελ μας, στο οποίο εντοπίζουμε ποια είναι τα βασικά και συνήθη αντικείμενα τα οποία θα πρέπει να συνυπάρξουν ώστε να υπάρξει ένα σωστό και καλό οικοσύστημα. Λοιπόν, έχουμε την χαρά να έχουμε τον κύριο Γαϊτάνη μαζί μας, Γενικό Γραμματέα της Έρευνας Καινοτομίας, ο οποίος εκπροσωπεί αυτό που λέμε γενικά το κράτος. Λοιπόν, έχουμε επίσης την κυρία Παπακυρίλου, η οποία εκπροσωπεί τον οικονομικό κόσμο, αλλά όχι επενδυτικό κόσμο, από την Ελληνική Τράπεζα Επενδύσεων. Έχουμε έναν μια πολύ ιδιαίτερη προσωπικότητα για ελληνικά δεδομένα, ανθρωποκαθηγητή από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και ταυτόχρονα και entrepreneur, διότι μπλέκεται σε μια πολύ ενδιαφέρουσα startup, τον κύριο Σωτηρίου.
Μετά έχουμε την κυρία Κιούς, η οποία έρχεται από έναν νέο σχετικά οργανισμό, ευρωπαϊκό οργανισμό, το EIT, European Institute for Innovation Technology, και γι' αυτό θεωρούμε ότι μπορεί να μας δώσει μια οπτική, η οποία έχει να κάνει και με τα ευρωπαϊκά τεκτενόμενα, ενδεχομένως και με τον επιχειρηματικό κόσμο. Λοιπόν, στο κέντρο έχουμε μία πολύ ενδιαφέρουσα φοιτήτρια από το Βιολογικό Αθηνών, που εκπροσωπεί το ταλέντο, το οποίο είναι απολύτως απαραίτητο, καταλαβαίνετε, για να υπάρξει οτιδήποτε σχετικό. Και όλοι αυτοί μαζί θα πρέπει να βοηθήσουν και να δημιουργήσουν τον δρόμο, ούτως ώστε να βρει δρόμο να περπατήσει ποιος αυτός θα βάλει τα χρήματα. Γι' αυτό το λόγο, λοιπόν, το Equity Financing ακολουθεί σε επόμενο πάνελ και δεν θα το ακουμπήσουμε σήμερα. Λοιπόν, αυτή ήταν η εισαγωγή. Θα προχωρήσω τώρα με την πρώτη ερώτηση προς τον κύριο Γαϊτάνη. Μάλλον θα έρθω να κάτσω κι εγώ από εκεί για να μην είναι τώρα τόσο μακριά. Λοιπόν, συνεχίζουμε δίπλα. Λοιπόν, κύριε Γαϊτάνη, όπως είδατε στην προηγούμενη διαφάνεια, σε μια προηγούμενη διαφάνεια τέλος πάντων, φάνηκε ότι εάν υπάρχει πρώτερη υποστήριξη μέσα από την χώρα στην οποία βρίσκεται το startup, τότε οι πιθανότητες να προχωρήσει αυτό το startup είναι πολύ μεγαλύτερες, πολύ καλύτερες. Βεβαίως, η διαφάνεια αυτή αναφερόταν 100% σε VC funding, αλλά εγώ θα ήθελα να προσθέσω ότι η κατάσταση στην Ελλάδα είναι ακόμα πιο δύσκολη, με την έννοια του ότι στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες υπάρχουν προγράμματα κυβερνητικά, τα οποία είναι προγράμματα grants και απευθύνονται σε εταιρείες οι οποίες έχουν καινοτόμες λύσεις κτλ. Και τις υποστηρίζουν επαρκώς νωρίς, και με αυτόν τον τρόπο είναι πάρα πολύ πιο εύκολο να υπάρξει νέα επιχειρηματικότητα. Στην Ελλάδα μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο και τα αθρηστικά ποσά συγκριτικά με άλλες χώρες είναι αρκετά μικρά, θα έλεγα. Τι μπορούμε να κάνουμε, πού είμαστε, ποιο είναι το πλάνο, τι μπορούμε να κάνουμε για να βελτιώσουμε αυτήν την κατάσταση? Καταρχάς, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση να είμαι σήμερα εδώ συνομιλητής με εξαίρετους επιστήμονες και επιχειρηματίες και φοιτητές σε αυτό το πολύ όμορφο φόρουμ που διοργανώνει για άλλη μια χρονιά η Χετία. Σε ό,τι αφορά το κράτος και το πώς βοηθάει την κατάσταση, θέλω καταρχάς να γυρίσετε λίγα χρόνια πίσω, το 2019, όταν εμείς αναλάβαμε τη διακυβέρνηση της Ελλάδας και πόσο πιο ανώριμο ήταν το οικοσύστημα συνολικά σε σχέση με όσο είναι σήμερα. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να κάνουμε πολλά βήματα παραπάνω, αλλά πολλές φορές δεν πρέπει να ξεχνάμε και από πού ξεκινήσαμε και τη διαδρομή που έχουμε ξεκινήσει, που έχουμε ήδη κάνει. Έχουμε προσπαθήσει λοιπόν ποικιλοτρόπως να δημιουργήσουμε ένα κατάλληλο περιβάλλον. Καταρχάς, δημιουργήσαμε την Elevate Greece, που είναι το hub της νεοφυούς επιχειρηματικότητας και μάλιστα τη στήριξε πάρα πολύ κατά την περίοδο της πανδημικής κρίσης. Μετά φτιάξαμε νόμους και δώσαμε τη δυνατότητα σε πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα να φτιάξουν spin-offs, εταιρείες τεχνοβλαστών, και σήμερα έχουμε εταιρείες που έχουν πελάτες εντός και εκτός το κυριότερο Ελλάδος, με τζίρους πολλών εκατομμυρίων ευρώ και αρκετές θέσεις εργασίας για τους Έλληνες επιστήμονες. Το ελληνικό οικοσύστημα δέχεται χρηματοδότηση που κατά ένα μεγάλο ποσοστό, κατά το 1/3, προέρχεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχουμε ήδη 40 venture capitals στη χώρα. Το Ισραήλ έχει 500, έτσι. Αλλά το 2019 ήταν πολύ, πολύ λιγότερα. Σήμερα υπάρχει αυτού του είδους η ανάπτυξη. Προκυρήσουμε ερευνητικά προγράμματα που δίνουμε τη δυνατότητα, όχι πάντα σε startups, γιατί υπάρχει το πλαίσιο των κρατικών ενισχύσεων, το οποίο είναι λίγο περιοριστικό, αλλά δίνουμε τη δυνατότητα γενικά στις επιχειρήσεις να συμμετέχουν σε συνεργατικά σχήματα με πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Και επίσης, θέλω να το πω αυτό, δίνουμε τα πιο γενναία φορολογικά κίνητρα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης επιχειρήσεις
για επενδύσεις σε έρευνα και ανάπτυξη και μάλιστα είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί στη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας που τρέχουμε αυτό το project, τους προηγούμενους μήνες τελειώσαμε κρεμότητες ετών, εξετάσαμε πάνω από 400 εκατομμύρια ευρώ ετοιμάτων και έτσι δώσαμε αν θέλετε άλλη μία όθηση στην επιχειρηματικότητα. Τώρα, αυτό που νομίζω εσάς σας ενδιαφέρει και εμένα με ενδιαφέρει και νομίζω έχετε δίκιο είναι τι κάνουμε συγκεκριμένα για το Deep Tech πιο πολύ. Ναι. Στο Tech έχουμε κάνει εξαιρετική πρόοδο, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Στο Deep Tech όμως... Κοιτάξτε, εδώ έχουμε ήδη κάνει μια προετοιμασία για την εθνική στρατηγική και ως Γενική Γραμματεία την έχουμε παραδώσει στην πολιτική ηγεσία. Εγώ πάντα είμαι της άποψης και της γνώμης ότι πρέπει να έχουμε ερευνητικές προτεραιότητες και πρέπει να δούμε όλα τα θέλουμε. Προφανώς τίποτα δεν μπορείς να περιορίσεις στην επιστήμη και στην επιστημονική σκέψη, αλλά πρέπει να δούμε κάποιες προτεραιότητες αφενός, γιατί βάση της καινοτομίας πάντοτε είναι η βασική έρευνα, το είπατε πολύ καλά πριν, να μην χρησιμοποιούμε τεχνολογία, αλλά να τη δημιουργούμε, ώστε να έχουμε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Αυτό προϋποθέτει έρευνα. Άρα λοιπόν πρέπει να το δούμε προς αυτή την κατεύθυνση και βέβαια υπόθηκε και στο προηγούμενο πάνελ ότι ενώ έχουμε αποτελέσματα έρευνας που μας πάνε σε ένα χαμηλό TRL, εκεί κάπου η προσπάθεια χάνεται. Δεν δίνουμε την απαραίτητη στόχευση και προσπάθεια, αν θέλετε, για να οριμάσουμε σε επίπεδο τεχνολογικής ετοιμότητας αυτά που βρίσκουμε στο εργαστήριο. Άρα λοιπόν πρέπει να δώσουμε μια κατεύθυνση προς αυτές τις δύο διαστάσεις, να δούμε εκεί που έχουμε ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, πώς μπορούμε αυτό το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα να το μεγενθύνουμε και φυσικά να χρησιμοποιήσουμε και κάθε χρηματοδοτικό εργαλείο και εντός και εκτός χώρας και τα χρηματοδοτικά εργαλεία της Ευρώπης, αλλά και πολύ πρόσφατα ο Πρωθυπουργός είπε κάτι πολύ σημαντικό, ότι είναι διατεθειμένος, δεν έχει προσδιορίσει ακόμα το ποσό, να μπαίνει ένα ετήσιο ποσό από τον κρατικό προϋπολογισμό για έρευνα, το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα των σταθερών περιοδικών προκηρύξεων, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλες τις ερευνητικές ομάδες για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Και φυσικά το νέο πανεπιστήμιο, το νέο Υπουργείο, που πιστεύουμε θα προκύψει μετά τις επόμενες εκλογές, που θα συνενώσει την έρευνα και την τριτοβάθμια εκπαίδευση, που αυτό θα μας βοηθήσει πολύ καλύτερα στο να εφαρμόζουμε οριζόντιες στρατηγικές. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Ήδη θίξατε και το αντικείμενο της δεύτερης ερώτησης που είχα κατά νου. Οπότε, εφόσον το θίξατε, θα ήθελα να σας ζητήσω να το παρουσιάσετε λιγάκι, έτσι λίγο καλύτερα, να το καταλάβουμε. Πρόκειται λοιπόν για ένα νέο Υπουργείο το οποίο αναμένεται να υπάρξει και το οποίο θα φέρει πιο κοντά από ό,τι καταλαβαίνω, τα συνολικά τμήματα της έρευνας ή την ακαδημαϊκή έρευνα με κάτι άλλο. Ποιος είναι ο στόχος ακριβώς? Κοιτάξτε, καταρχάς το πρόβλημα είναι να μπορέσουμε να ενοποιήσουμε αυτό το χώρο για να μπορούμε να έχουμε μια στρατηγική για να παίρνουμε αποφάσεις πιο γρήγορα, ώστε να υπάρχει αυτή η πολιτική ομπρέλα στους χώρους που συνδέουν την έρευνα με την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Και όταν λέω έρευνα, δεν εννοώ μόνο τα ερευνητικά κέντρα, προφανώς τα πανεπιστήμια, και σίγουρα γίνεται πλούσια έρευνα και θέλουμε να γίνει ακόμα μεγαλύτερη και στον ιδιωτικό τομέα. Έχει συγκροτηθεί ήδη μια ομάδα εργασίας, την οποία μελετάμε από το στόχο, τη δομή, τα χρηματοδοτικά εργαλεία, τα ρυθμιστικά ζητήματα, με στόχο να φτάσουμε κάποια στιγμή τους επόμενους μήνες να έχουμε ένα policy paper και να ξέρουμε ακριβώς όλα τα βήματα που πρέπει να γίνουν, γιατί καταλαβαίνω ότι χρειάζεται και νομοθετικές πρωτοβουλίες, ώστε να ξέρουμε όλα τα βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν, ώστε μετά τις επόμενες εκλογές, αν και εφόσον φυσικά ο ελληνικός λαός επιλέξει τη Νέα Δημοκρατία και τον Κυριάκο Μητσοτάκη, να μπορεί αυτό το Υπουργείο να γίνει πράξη, που νομίζω ότι είναι ζητούμενο για όλη την ακαδημαϊκή και επιστημονική κοινότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ. Θα πρέπει να πηγαίνετε, το γνωρίζω, να πήγε λίγο πίσω το πρόγραμμα. Ζητώ συγγνώμη από τους συνομιλητές μου. Είχα ενημερώσει ότι πρέπει να αποχωρήσω για μια άλλη υποχρέωση. Να σας χαρώ και πάλι τη Χετία για τη διοργάνωση αυτού του εξαιρετικού φόρουμ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε εμείς. Συνέχεια. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε στην πρώτη ερώτηση της κυρίας Παπακυρίλου,
Η κυρία Πακυρίλου είναι διευθύνουσα σύμβουλος, είπαμε, στην Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα και είναι ο άνθρωπος και ο φορέας ο οποίος βρίσκεται πίσω από το, θα τολμούσα να πω, debt financing στην Ελλάδα. Δηλαδή τα προγράμματα τα οποία έχουν δοθεί σε κυρίως τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και αλλού, αλλά κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις, και μάλιστα τα τελευταία χρόνια στο πλαίσιο του μάλλον χρήματα προέρχονται από το Ταμείο Ανάκαμψης, έχουν φτιαχτεί και οργανωθεί από το συγκεκριμένο φορέα υπό την επίβλεψη της κυρίας Πακυρίλου. Η ερώτηση εδώ είναι η εξής. Υπάρχουν τα ΤΕΠΙΧ τα οποία αναφέρονται σε καινοτομία. Υπάρχει συγκεκριμένο πλαίσιο το οποίο φέρει τον τίτλο καινοτομία. Παρόλα αυτά, όλα αυτά τα προγράμματα δυστυχώς φαίνεται ότι έχουν χρησιμοποιήσει ένα πάρα πολύ χαλαρό τίτλο ή μάλλον ένα πάρα πολύ χαλαρό ορισμό του τι εστί καινοτομία, με αποτέλεσμα να δίνονται εξίσου εύκολα σε εταιρείες που έχουν εδραιωμένα αντικείμενα, όπως είναι τουρισμός, όπως είναι κατασκευές. Λοιπόν, και κατά αυτόν τον τρόπο οι εμπορικές τράπεζες δεν έχουν απολύτως κανένα κίνητρο να ρισκάρουν όχι μόνο με deep tech, ούτε καν με tech. Εάν λοιπόν δεν περιοριστεί, δεν προσδιοριστεί με έναν σαφή τρόπο ότι το α ή το β εργαλείο προσβλέπει στο να βοηθήσει συγκεκριμένα το deep tech, πώς είναι δυνατόν να περιμένουμε να βοηθηθεί? Κοιτάξτε, νομίζω για να απαντήσω την ερώτηση είναι σημαντικό να εξηγήσουμε λίγο πώς δουλεύει η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα, η οποία είναι αναπτυξιακός οργανισμός, ανήκει στο ελληνικό δημόσιο, αλλά ο ρόλος μας είναι κυρίως με την έννοια ότι εμείς παίρνουμε δημόσιους πόρους και τους μοχλεύουμε στην αγορά. Δηλαδή, συνεργαζόμαστε με το συνολικό τραπεζικό σύστημα στην Ελλάδα και άρα με αυτή τη σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού καταφέρουμε να βγαίνουν στην αγορά πολύ μεγαλύτερες χρηματοδοτήσεις από τους αρχικούς δημόσιους πόρους στους οποίους ξεκινάμε, ακριβώς γιατί συνδυάζονται και βγαίνουν συνολικά στην αγορά τα μεγαλύτερα ποσά. Η βασική, επειδή είμαστε έτσι βασικός αναπτυξιακός οργανισμός, πρέπει να κοιτάμε τη συνολική αγορά. Οπότε τα περισσότερα προγράμματα τα οποία τρέχουμε δεν περιορίζονται σε συγκεκριμένους κλάδους. Για παράδειγμα, όπως σωστά είπατε, το ΤΕΠΙΧ, που αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτό το ΤΕΠΙΧ 3, είναι ένα πολυδιάστατο χρηματοδοτικό εργαλείο που καλύπτει τους περισσότερους κλάδους, καλύπτει διαφορετικές χρηματοδοτικές ανάγκες, είτε αφορά κεφάλαια κίνηση ειδικού σκοπού, είτε αφορά καθαρά επενδυτικά σχέδια, είτε για παράδειγμα ανακυκλούμενη πίστοση που πραγματικά βοηθά κάποιες εταιρείες ανάλογα με το τι ανάγκες έχουν. Όλα αυτά λοιπόν συνδυάζονται και από το μέγεθός τους, γιατί αυτή τη στιγμή με την τελευταία αύξηση πόρων που κάναμε πριν από μία εβδομάδα έχουμε φτάσει στα 3,5 δις. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν μπορεί να πάει μόνο σε ένα κομμάτι, γιατί τα νούμερα που δείξατε για τον Deep Tech στην Ελλάδα καταλαβαίνετε ότι δεν είχε νόημα να περιορίσουμε κάτι όταν ακόμα δεν υπάρχει σε μεγάλη κλίμακα αυτή η αγορά. Άρα εμείς κατά πρώτη βάση το ανοίγουμε σε όλους. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι μια εταιρεία Deep Tech δεν μπορεί να συμμετέχει σε ένα τέτοιο πρόγραμμα, αλλά το συγκεκριμένο πραγματικά κοιτά αυτό που λέμε γενική επιχειρηματικότητα. Επειδή βέβαια θέλουμε να βοηθήσουμε και τις πιο νέες εταιρείες, υπάρχει για παράδειγμα στο εγκυοδοτικό πρόγραμμα ένα υποταμείο το οποίο είναι για τις νεοσύστατες επιχειρήσεις. Το λέω αυτό γιατί επειδή συνεργαζόμαστε με τον τραπεζικό κλάδο, συχνά είναι δύσκολη η δανειοδότηση για μια πολύ καινούργια επιχείρηση. Οπότε εκεί έρχεται η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα, δίνει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό εγγύησης, που στις νεοσύστατες επιχειρήσεις είναι στο 80%, δίνει επιδότηση επιτοκίου, δίνει τους πολύ μεγαλύτερους χρόνους όσον αφορά την αποπληρωμή αλλά και την περίοδο χάριτος, άρα ευνοϊκούς όρους που το κάνουν πιο εύκολο για μια επιχείρηση. Από εκεί και πέρα, βέβαια, και η επιχείρηση πρέπει να έχει τα χαρακτηριστικά που η τράπεζα θα αποφασίσει να τη δανειοδοτήσει. Άρα, δίνουμε ένα κίνητρο, όπως λέτε, στην αγορά να πάει και σε πιο επιχειρήσεις που ίσως έχουν ένα μεγαλύτερο ρίσκο. Τώρα, όσον αφορά την καινοτομία την ίδια, όπως αναφέρατε, υπάρχει ένα εξειδικευμένο εργαλείο, το Ταμείο Εγκυοδοσίας Καινοτομίας, το οποίο εκεί αυτό προσπαθούμε να κάνουμε είναι πραγματικά να δώσουμε ένα κίνητρο σε επιχειρήσεις να καινοτομήσουν. Δεν το έχουμε περιορίσει, όπως σωστά είπατε, για παράδειγμα, στα μέλη του Elevate Greece. Θα μπορούσαμε δηλαδή να διαλέξουμε μια συγκεκριμένη υποκατηγορία επιχειρήσεων, νεοφυών επιχειρήσεων.
το κρατήσαμε ανοιχτό, γιατί για να γίνει η αλλαγή στην Ελλάδα πρέπει να δώσουμε το κίνητρο και στις υπάρχουσες επιχειρήσεις και σε επιχειρήσεις σε άλλους κλάδους να καινοτομήσουν. Για μας αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όχι ότι δεν δίνουμε σημασία στο deep tech, αλλά είναι σημαντικό να δώσουμε ένα κίνητρο και σε ολόκληρη την επιχειρηματικότητα να καινοτομήσει. Και το συγκεκριμένο εργαλείο έχει πραγματικά ένα κίνητρο, γιατί συμφωνούνται κάποια κριτήρια, δηλαδή έχει κάποιος ένα επενδυτικό πλάνο, πρέπει να δείξει ότι έχει στοιχεία καινοτομίας, ότι κάνει είτε ένα νέο προϊόν για πρώτη φορά, είτε μια νέα διαδικασία στην παραγωγική του διαδικασία. Εφόσον αυτά τα εκπληρώσει, τότε παίρνει και μια επιχορήγηση κεφαλαίου. Οπότε παίρνει και χρήματα πίσω, μόλις ολοκληρωθούν και επιβεβαιωθεί ότι πληρεί τα κριτήρια τα οποία είχαν τεθεί. Οπότε εκεί πραγματικά υπάρχει και ένα κίνητρο για κάποιον να καινοτομήσει. Τώρα, όσον αφορά το ίδιο το Deep Tech, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε εξειδικευμένο εργαλείο. Βέβαια, κάνουμε συνεργασίες, για παράδειγμα, με διαγωνισμούς καινοτομίας, όπου ερχόμαστε στα πολύ αρχικά στάδια μιας εταιρείας ακριβώς για να την υποστηρίξουμε. Υπάρχει επίσης, θα ήθελα να αναφέρω, παρότι πάω και λίγο στο θέμα του επόμενου πάνελ, η Ελληνική Αναπτυξιακή Τράπεζα Επενδύσεων, η οποία στην ουσία είναι ο μεγαλύτερος επενδυτής σε venture capital και private equity στην Ελλάδα, αντίστοιχα αναπτυξιακός οργανισμός. Οπότε και εκεί υπάρχει η δυνατότητα χρηματοδότησης μέσω των private equity funds. Θα έλεγα η χρηματοδότηση υπάρχει. Νομίζω η δυσκολία είναι στο πώς πραγματικά θα βρεθούν οι κατάλληλες ιδέες να προχωρήσουν σε επιχείρησεις που είναι ένα δύσκολο, νομίζω, θέμα στην Ελλάδα, πώς από την έρευνα βγαίνει, ας πούμε, μια επιτυχημένη ερευνητική διαδικασία, πώς βγαίνει στην αγορά. Εκεί πρέπει πραγματικά όλοι να κάνουν μεγαλύτερη προσπάθεια και μετά να υπάρχει κατάλληλη ενημέρωση για να εκμεταλλευτεί τα χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία αναφέραμε. Ναι, ευχαριστώ πολύ, κατανοητό. Θα ήθελα, παρόλα αυτά, να αφήσω έτσι κλείνοντας μία σημείωση εδώ, ότι θα πρέπει να υπάρξει κάτι πιο εξειδικευμένο, διότι εάν δεν υπάρξει και από την δική σας οπτική κάτι πιο εξειδικευμένο, η εικόνα που δείξαμε προηγουμένως δεν υπάρχει απολύτως καμία περίπτωση να διαφοροποιηθεί. Εκεί αυτό που μπορώ να αναφέρω είναι ότι δουλεύουμε εδώ και αρκετό καιρό και έχουμε λίγο αργήσει να το βγάλουμε στην αγορά, ένα ταμείο που θα αφορά τις πατέντες. Εκεί πραγματικά πάμε σε ένα κομμάτι που ειδικά για κλάδους όπως το Deep Tech, τέλος πάντων για κατηγορίες εταιριών που ασχολούνται με αυτό, θα είναι ίσως πολύ χρήσιμο, ακριβώς γιατί θα υπάρχει και μια χρηματοδότηση, εφόσον υπάρχει μια αποδεδειγμένη ιδέα η οποία μπορεί να πατενταριστεί, θα υπάρχει και μια επιπλέον χρηματοδότηση για να την προχωρήσει στην αγορά. Αλλά είναι ακόμα στα σκαριά, δεν έχει βγει ακόμα στην αγορά. Ωραία, ευχόμαστε να ολοκληρωθεί σύντομα. Περνάμε στην κυρία Κούση, η οποία, όπως είπαμε, έρχεται από έναν μάλλον νεοσύστατο οργανισμό, τουλάχιστον για ελλαδικά δεδομένα. Είναι General Manager στην South East Europe, περιλαμβάνει και Τουρκία η συγκεκριμένη αυτή περιοχή, και έρχεται, ελπίζομαι, να καλύψει κάτι το οποίο είναι ζητούμενο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, έρχεται να δημιουργήσει ένα κανάλι επικοινωνίας μεταξύ των μικρότερων επιχειρήσεων και των μεγαλύτερων, πιο ενδρεωμένων επιχειρήσεων, οι οποίες είναι γνωστό ότι συνήθως δεν βρίσκονται γεωγραφικά στον Νότο, πράγμα το οποίο δημιουργεί μια σημαντική δυσκολία και ένα συγκριτικό μειονέκτημα για τις εταιρείες που βρίσκονται στον Νότο, όπως είναι η Ελλάδα. Καταρχάς, αν σκοπεύετε να βοηθήσετε ή να επικεντρωθείτε σε αυτό το πρόβλημα, αν το θεωρείτε πρόβλημα, και τι σκοπεύετε να κάνετε για αυτό το θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Έτσι, πριν απαντήσω, να ευχαριστήσω και τη Χετία και τον κύριο Ζερβάκη για την πρόσκληση και για την πολύ ωραία διοργάνωση. Αυτό που αναφέρεται είναι ένα υπαρκτό πρόβλημα. Βλέπουμε στην Νοτιοανατολική Ευρώπη ότι υπάρχουν εταιρείες με πολύ καλή τεχνολογική ωριμότητα. Δεν υπάρχουν όμως σε αυτό το οικοσύστημα το ίδιο μεγάλες αγορές και δεν υπάρχουν και οι βιομηχανικοί παίκτες οι οποίοι μπορούν να δώσουν σε αυτές τις εταιρείες την ευκαιρία να δοκιμάσουν και να τεστάρουν τις λύσεις τους. Ανταυτού βλέπουμε τους μεγάλους βιομηχανικούς παίκτες της Ευρώπης να είναι συγκεντρωμένοι στην Κεντρική Ευρώπη, στη Βόρεια Ευρώπη, και αυτό προφανώς δημιουργεί και ένα γεωγραφικό χάσμα. Και είναι στο core των δραστηριοτήτων μας το να βοηθήσουμε, στο να μειώσουμε αυτό το constraint που υπάρχει. Τι θέλω να πω? Το EIT Manufacturing είναι ένας ευρωπαϊκός φορέας, υποστηρίζεται και χρηματοδοτείται απευθείας από το EIT,
το Ευρωπαϊκό Ινστιτούτο Έρευνας και Καινοτομίας και έχει ως στόχο να ενισχύσει την ανταγωνιστικότητα της μεταποίησης σε όλη την Ευρώπη. Και προφανώς, επειδή οι ανάγκες ανά περιοχή της Ευρώπης δεν είναι οι ίδιες, το EIT Manufacturing λειτουργεί και περιφερειακά γραφεία. Όπως πολύ σωστά αναφέρατε, εγώ έρχομαι από το γραφείο που βρίσκεται στην Ελλάδα και καλύπτει 9 χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και που πραγματικά παρατηρείται αυτό το πρόβλημα που αναφέρατε κι εσείς. Εστιάζουμε σε αυτό και το κάνουμε έχοντας 4 άξονες δραστηριοποίησης. Πρώτος άξονας είναι η δομημένη διασύνδεση εταιριών από την Νοτιοανατολική Ευρώπη με βιομηχανικούς φορείς από την Κεντρική και την Βόρεια Ευρώπη. Τι θέλω να πω με αυτό? Προχωρούμε από ευκαιριακές γνωριμίες σε δομημένα προγράμματα διασύνδεσης επιχειρήσεων και startup από την Νοτιοανατολική Ευρώπη και την Ελλάδα, με βιομηχανικούς φορείς που βρίσκονται σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές της Ευρώπης. Πώς το κάνουμε αυτό? Προετοιμάζουμε τις startup, επίσης κάνουμε ανάγνωση των αναγκών των βιομηχανικών από τους βιομηχανικούς εταίρους του EIT Manufacturing και διοργανώνουμε B2B συναντήσεις και συνεργασίες ώστε να χτιστεί αυτός ο διάβλος επικοινωνίας. Δεύτερος άξονας, διασυνοριακές πιλωτικές εφαρμογές. Η βιομηχανία πολύ συχνά για να πιστεί για μια νέα τεχνολογία πρέπει να τη δει στην πράξη πώς υλοποιείται. Ως φορέας, λοιπόν, βοηθούμε στο να διοργανωθούν τέτοιες διασυνοριακές πιλωτικές εφαρμογές, όπου εταιρείες από την Νοτιοανατολική Ευρώπη μπορούν να φέρουν την τεχνολογία της και να την εφαρμόσουν σε πραγματικές βιομηχανικές γραμμές από εταιρείες που βρίσκονται στο δίκτυο του EIT Manufacturing, που μπορεί να είναι η Volvo ή η Volkswagen και ούτω καθεξής. Και αυτό δημιουργεί και εμπιστοσύνη και ένα επόμενο βήμα στον διάβλο αυτό της επικοινωνίας. Τρίτος άξονας είναι η ενίσχυση της ικανότητας, της τοπικής ικανότητας, παράλληλα με την διεθνοποίηση. Τι θέλω να πω με αυτό? Δεν εστιάζουμε μόνο στο να εξάγουμε startup και να τις βοηθήσουμε να βγουν στην ευρωπαϊκή αγορά. Εστιάζουμε στο να τις προετοιμάσουμε για αυτό, γιατί είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Άρα, λοιπόν, έχουμε training και mentorship προγράμματα, τα οποία τα υλοποιούμε και σε συνεργασία με τοπικούς φορείς στην εκάστοτε χώρα με την οποία συνεργαζόμαστε, ώστε οι επιχειρήσεις να μπορούν να διεκδικήσουν investment, να μπορούν να διεκδικήσουν συνεργασία με βιομηχανία και να μπορούν να διεκδικήσουν και χρηματοδότηση. Και θα κλείσω με το τέταρτο σημείο, το οποίο είναι έτσι ιδιαίτερα σημαντικό και το αναφέρατε κι εσείς στην εισαγωγή σας πολύ σωστά, ότι είναι πολύ σημαντικό να υποστηρίξουμε τις startup που ασχολούνται με το deep tech, ώστε να μπορέσουν να διεκδικήσουν ανταγωνιστικά χρηματοδοτικά κεφάλαια. Το EIC που αναφέρατε είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Βλέπουμε τον EIC Accelerator που είχε 1.000 καταθέσεις μέσα στο 2025 και από τις καταθέσεις και το τελευταίο cut-off μόνο 2 ελληνικές εταιρείες, αυτές που αναφέρατε, υπήρξαν επιτυχημένες. Τι κάνουμε εμείς ως EIT Manufacturing? Έχουμε στρατηγική συνεργασία με το ίδιο το EIC και δρούμε ως service provider για τοπικές επιχειρήσεις και τις βοηθούμε μέσα από εξατομικευμένα προγράμματα να μπορέσουν να επιταχύνουν, αν θέλετε, την εξέλιξή τους και να μπορέσουν να διεκδικήσουν και να καταθέσουν προτάσεις, για παράδειγμα στο EIC. Όχι μόνο, αλλά συγκεκριμένα για το EIC. Γιατί, ξέρετε, υπάρχουν ευκαιρίες που δεν είναι καν γνωστές στο οικοσύστημα, ώστε να μπορέσουν να τις αξιοποιήσουν. Άρα ξεκινάμε από την καθοδήγηση και από εξατομικευμένα προγράμματα για τις επιχειρήσεις, ώστε να τις βοηθήσουμε να διεκδικήσουν τέτοια προγράμματα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία στην όλη προσπάθεια. Κύριε Σωτηρίου, φοράτε 2 καπέλα. Το ένα είναι το ακαδημαϊκό και το άλλο είναι του ανθρώπου που ξεκινά δική του επιχείρηση με στόχο προϊόν, όχι με στόχο να φέρω ευρωπαϊκά προγράμματα. Η τεράστια διαφορά σχέση με πολλούς συναδέλφους σας. Θα ήθελα να ρωτήσω ποιο είναι το βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζετε. Το νούμερο 1, υπάρχουν πολλά φαντάζομαι, αλλά ποιο είναι το πρώτο πρόβλημα? Αν λέγατε ποιο είναι το ένα σημαντικότερο, ποιο είναι αυτό?
Το σημαντικότερο, καταρχήν ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τη Χετία και εσένα, Μανώλη. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω 4 συνολικά θέματα τα οποία έχω αντιμετωπίσει. Το νούμερο 1 θέμα είναι, θα έλεγα, το IP και το technology transfer. Το δεύτερο είναι το productization, που ενδιαφέρει πάρα πολύ κάποιον που θέλει να κάνει μια εταιρεία. Το τρίτο είναι το οικοσύστημα, που όλοι που είμαστε εδώ καταλαβαίνουμε την τεράστια αξία που έχει η δημιουργία οικοσυστήματος. Και το τέταρτο είναι η νοοτροπία που υπάρχει γενικά. Ας ξεκινήσουμε λίγο από το πρώτο. Με τις τελευταίες αλλαγές της νομοθεσίας, τα πανεπιστήμια έχουν ένα δύσκολο IP transfer μηχανισμό, κατά τη γνώμη μου, ο οποίος δεν βοηθάει πάρα πολύ έναν φοιτητή ή έναν καθηγητή που θέλει να κάνει μια startup. Μιλάμε για κείμενα πάρα πολλών σελίδων, 60-70 σελίδων, που δημιουργούν την αίσθηση ότι το πανεπιστήμιο θα μπει partner σε μια εταιρεία, αυτό θα βοηθήσει και δημιουργεί έτσι την αίσθηση ότι το πανεπιστήμιο θα βγάλει λεφτά από την εταιρεία σε πολύ early stage. Κατά τη γνώμη μου, πρέπει να κινηθούμε καλύτερα σε επιτυχημένα μοντέλα που έχουν δουλέψει στο εξωτερικό, που έχουν πολύ χαλαρότερο technology transfer. Πρέπει οποιοσδήποτε εφευρέτης να ξέρει τι πρέπει να αποδώσει στο πανεπιστήμιο, να υπάρχει ένα πολύ απλό σύστημα με κουτάκια και όχι υποκειμενικές αξιολογήσεις από επιτροπές καθηγητών και νομικά τμήματα του πανεπιστημίου, γιατί αυτά δημιουργούν τεράστιες αβεβαιότητες και conflicts of interest, τα οποία τα έχω ζήσει στο παρελθόν. Αναφέρθηκε προηγουμένως σε ένα προηγούμενο πάνελ το Πανεπιστήμιο του Άλτο. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλό σαν παράδειγμα. Κοιτάζοντας λίγο τη σελίδα τους και το technology transfer, λένε ότι κάνουμε foster το innovation και στις εταιρείες παίρνουμε μία συμμετοχή από 10 έως 19,99%. Οπότε βλέπετε το έχουν σκεφτεί καλά. Στην Ελλάδα υπάρχουν πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα που έχουν πάρει 50% από εταιρείες. Επίσης, πιστεύω ότι το πανεπιστήμιο δεν επιτρέπεται να χρηματοδοτεί εταιρείες. Ούτε ερευνητικά κέντρα πρέπει να χρηματοδοτούν εταιρείες, γιατί πάλι δημιουργούνται conflicts of interest και παρεξηγήσεις. Την εταιρεία την τρέχουν οι ιδρυτές. Οι ιδρυτές έχουν το πρόβλημα του productization. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι οι πατέντες δεν έχουν αξία χωρίς το product. Αυτό είναι μια πάρα πολύ, κατά τη γνώμη μου, συνηθισμένη παρανόηση στην Ευρώπη. Τα πανεπιστήμια παράγουν τεχνολογία. Η τεχνολογία αυτή για να γίνει product είναι πολύ μακρινή η απόσταση. Πρέπει να τρέξουν οι founders, να κάνουν έρευνα με πελάτες. Ο τομέας του deep tech δυστυχώς είναι business to business, όχι business to consumer. Αυτό το κάνει πάρα πολύ δύσκολο το εγχείρημα. Για το οικοσύστημα πιστεύω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Η Χετία έχει κάνει πάρα πολύ τεράστια βήματα γι' αυτό. Κάτι που πιστεύω πρακτικά θα βοηθήσει είναι να έρχονται σε επαφή οι φοιτητές πολύ νωρίς στις σπουδές τους με εταιρείες. Στην Αμερική, παραδείγματος χάριν, οι περισσότερες εταιρείες προσφέρουν internship σε φοιτητές στο πρώτο έτος. Εγώ όταν ήμουν στην Αμερική έλεγα τι ξέρει ένας φοιτητής πρώτου έτους και πάει στην Qualcomm το καλοκαίρι. Έτσι όμως δημιουργείται η σωστή φιλοσοφία. Θα κάνει κάτι εκείνο το καλοκαίρι, κάτι θα φτιάξει. Ωραία. Και τέλος, η νοοτροπία, νομίζω πρέπει να δουλέψουμε λίγο την νοοτροπία του innovation. Έχουμε πάρα πολύ καλό υλικό έμψυχο στα πανεπιστήμια. Πολλοί νέοι άνθρωποι όμως βλέπουμε ότι επιζητούν την ασφάλεια. Δηλαδή, προτιμάνε να πάνε σε μια μεγάλη εταιρεία, θα πάω να δουλέψω στην Qualcomm, θα πάω να δουλέψω στην Nvidia, γιατί να ασχοληθώ με μια startup. Δεν θέλω να μακρηγορήσω, συγγνώμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ εύστοχα όσα υπόθηκαν και ιδίως το θέμα με το IP είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό εάν θέλουμε να δημιουργηθούν νέες εταιρείες από τα πανεπιστήμια, για τα πανεπιστήμια να μην παράγουν μόνο φοιτητές, αλλά και εταιρείες. Θα περάσουμε στην κυρία Γρήβα, η οποία είναι η νεότερη εδώ της παρέας. Το βρήκαμε. Λοιπόν, η Άννα συμμετείχε σε ένα διαγωνισμό μαζί με μια ομάδα 11 ατόμων από 4 πανεπιστήμια και 6 τμήματα πανεπιστημιακά. Κέρδισαν ένα παγκόσμιο βραβείο σε ένα αντικείμενο το οποίο έχει να κάνει με ανακύκλωση.
Στη συνέχεια κέρδισαν και ένα πρώτο βραβείο, αυτό που ανέφερα προηγουμένως, στο Παρίσι. Το δεύτερο, επίσης πρώτο βραβείο επιχειρηματικότητας, ήταν στην Ελλάδα από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, από όπου και η ίδια ξεκίνησε. Το ερώτημα το οποίο έχω για την Νάνα είναι το εξής, για την Νάνα Γρίβα, είναι το εξής. Υπήρξε η δυνατότητα, η ευκαιρία, η σκέψη να μετατραπεί αυτό το οποίο έτυχε αναγνώριση και μάλιστα σε παγκόσμιο επίπεδο, να μετατραπεί σε μια επιχειρηματική δραστηριότητα? Καταρχάς, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση στο πάνελ. Για να απαντήσω σε αυτό θα πω πολύ συνοπτικά το τι κάναμε. Εμείς δημιουργήσαμε λοιπόν μια ομάδα, την iGEM Athens, η οποία δραστηριοποιούνταν σε τρία πανεπιστήμια στην Αθήνα, το ΕΚΠΑ, το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και συμμετείχαμε στον Παγκόσμιο Διαγωνισμό Συνθετικής Βιολογίας iGEM. Τα αρχικά σημαίνουν International Genetically Engineered Machine. Το project μας αφορούσε στην ανακύκλωση των πολύτιμων μετάλλων που βρίσκονται στα ηλεκτρονικά απόβλητα με βιολογική μέθοδο, με την αξιοποίηση γενετικά τροποποιημένων μικροοργανισμών ως μια πιο οικολογική μέθοδο σε σχέση με τις ήδη υπάρχουσες. Και με το project αυτό πήραμε χρυσό μετάλλιο στον διαγωνισμό και μια υποψηφιότητα για καλύτερη επιχειρηματικότητα. Και με το ίδιο project κατεβήκαμε και στον διαγωνισμό καινοτομίας και επιχειρηματικότητας του ΕΚΠΟ, τον φοιτητικό, που πήραμε το πρώτο βραβείο, όπως αναφέρατε. Και αυτό που κάναμε μέσα στους 10 μήνες, περίπου, που δραστηριοποιηθήκαμε από τη στιγμή που συστάθηκε η ομάδα μέχρι και τους 2 διαγωνισμούς, ήταν ότι εκτελέσαμε μια σειρά πειραμάτων στο εργαστήριο, ουσιαστικά ως proof of concept της ιδέας μας, και δημιουργήσαμε και ένα μοντέλο του βιοαντιδραστήρα μας σε υπολογιστή, προκειμένου να μπορέσουμε να αποδείξουμε ότι όλο αυτό μπορούμε να το κάνουμε upscale και να εφαρμοστεί στη βιομηχανία. Οπότε αυτή τη στιγμή εγώ μαζί με κάποια ακόμα μέλη της ομάδας ολοκληρώνουμε κάποια τελευταία πειράματα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να δημοσιεύσουμε την εργασία μας σε επιστημονικό περιοδικό. Αλλά δυστυχώς μετά από τον διαγωνισμό επιχειρηματικότητας δεν συνεχίστηκε επιχειρηματικά το όλο project, και για μένα ο κύριος λόγος είναι αυτό που έχει αναφερθεί και αρκετές φορές σήμερα και σε προηγούμενες ομιλίες και πάνελ, ότι ο καθένας από την ομάδα συνέχισε στη δική του ακαδημαϊκή πορεία, με πολλούς να φεύγουν στο εξωτερικό για να συνεχίσουν τις σπουδές τους, είτε σε μεταπτυχιακό επίπεδο είτε για διδακτορικό, και πολλούς να σκοπεύουν να το κάνουν στο άμεσο μέλλον. Οπότε θα ήταν πολύ δύσκολο να συντονιστεί μια προσπάθεια να συνεχιστεί αυτό που ξεκινήσαμε. Ευχαριστώ πολύ για την απάντηση. Έχω να σημειώσω 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι φαίνεται ότι δεν υπήρξε κάποιο πλαίσιο το οποίο να σας δώσει την ευκαιρία να σκεφτείτε μήπως θέλουμε να ασχοληθούμε επιχειρηματικά με αυτό το οποίο φτιάξαμε. Και το δεύτερο είναι ότι, δεδομένου ότι έτσι κι αλλιώς δεν υπάρχει αυτό το πλαίσιο, δεν έχει δημιουργηθεί η νοοτροπία μεταξύ των νέων ανθρώπων, νέων επιστημόνων, στο ότι ναι, αυτό είναι ένα ενδεχόμενο το οποίο ίσως και να μας δώσει την καλύτερη πορεία στη ζωή μας από εδώ και μπρος. Δεν μπορεί να ξέρει κανείς ότι αφού περάσει από όλη τη διαδικασία με μεταπτυχιακά και οτιδήποτε άλλο, τελικά θα βγει σε κάτι καλύτερο, όταν έχει ήδη κάτι που είναι πάρα πολύ καλό στα χέρια του. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ.